Το μόνο αυθεντικό είναι η στιγμή. Ο πόνος στα αντίχειρα που σφίγγει το στυλό, το δάκτυλο με το βαθύτερα κομμένο νύχι που υπάρχει αυτή τη στιγμή περισσότερο από τα υπόλοιπα. Τι πάει να πει υπάρχει περισσότερο? Πως κανείς ή κάτι υπάρχει λίγο. Η λέξη που χρησιμοποιεί ο Χάιντεγκερ για την ύπαρξη είναι το Dasein, που μεταφράζεται και ως «είναι εδώ». Το λατινικό ex sister, από το οποίο προκύπτει η λέξη existence, ύπαρξη, σημαίνει προεξέχω. Κάτι δεν υπάρχει όταν δεν είναι εδώ, όταν δεν προεξέχει, όταν δεν το παρατηρούμε. Η παρατήρηση είναι αυτή που ζωντανεύει το οτιδήποτε. Σκέψη, άκρο, αίσθηση. Αν δεν παρατηρήσω το χέρι μου, αυτό υπάρχει όπως μία φευγαλαία σκέψη στο μυαλό μου ή όπως η κούπα στην άκρη του γραφείου μου. Οτιδήποτε εκτός παρατήρησης δεν υπάρχει. Ή μάλλον δεν υπάρχει πολύ. Ή δεν έχει σημασία που υπάρχει. Ο άνθρωπος, σε σχέση με την κούπα, προεξέχει από το συνήθι κόσμο των αντικειμένων, επειδή έχει την ικανότητα να αναπτύσσει μία σχέση με το είναι. Η ύπαρξη είναι ένα συνειδητό εδώ, πραγματωμένο και στραμμένο στο είναι. Η ουσία του χρόνου είναι ότι περνάει και η ζωή κινείται με εμάς ή χωρίς εμάς. Το χωρίς εμάς είναι αυτό που συχνά λέμε πώς πέρασε έτσι η ζωή, πόσο γρήγορα περνάνε τα χρόνια, ούτε που το κατάλαβα πώς πέρασε ο καιρός και ούτω καθεξής. Και ενώ από ό,τι φαίνεται κανείς μας δεν θέλει να του τελειώσει ο χρόνος σε αυτή τη ζωή, συμπεριφερόμαστε στο τώρα σαν ένα χώρο αναμονής. Ενώ στην πραγματικότητα είναι το μόνο που έχουμε και είναι ο χώρος όπου συμβαίνουν όλα. Η ίδια η ιστορία. Σήμερα λοιπόν θα ήθελα να μιλήσουμε για το πώς μπορείς να κατοικείς τη στιγμή, τι σημαίνει το να κατοικείς τη στιγμή. Πώς μπορούμε αντί να προσπερνάμε στιγμές, αντί να προσπερνάμε το τώρα για το επόμενο, για το μελλοντικό, να τις αφήνουμε κατά κάποιο τρόπο να κεντούν πάνω στο υφαντό της ζωής. Μ' αρέσει πολύ αυτή η παρομοίωση που σκέφτηκα, ότι η ζωή είναι ένα υφαντό που κεντάς πιο καλά πάνω του, το οποίο υπάρχει μεν, αλλά γίνεται πιο όμορφο όταν κεντάμε πάνω του στιγμές. Οι βιωμένες στιγμές είναι το κέντημα πάνω στο υφαντό της ζωής. Ο Henri Bergson, στο δοκίμιο για τα άμεσα δεδομένα της συνείδησης που δημοσίευσε το 1889, κάνει έναν διαχωρισμό για το χρόνο που νομίζω ότι έχει πολύ ενδιαφέρον σε αυτή τη συζήτηση. Απ' τη μία έχουμε τον χρόνο που γίνεται αντιληπτός ορολογιακά, σε λεπτά, ώρες, δευτερόλεπτα. Και απ' την άλλη έχουμε τον χρόνο τον οποίο βιώνουμε, τη βιωμένη διάρκεια όπως το ονομάζει. Σκεφτείτε τη ζωή, όχι τώρα σαν υφαντό, βγάλετε αυτό τώρα για την ώρα την παρομοίωση, σαν μία ταινία. Ο ορολογιακός χρόνος είναι να αντιλαμβανόμαστε την ταινία με βάση τα καρέ της. Ξεχωριστά, καρέ, καρέ, καρέ. Σαν κομμάτια, ένα προς ένα. Ενώ η βιωμένη διάρκεια, ο βιωμένος χρόνος, είναι το να παρακολουθούμε την ταινία κανονικά στη ροή της. Όπως βάζουμε με ταινία και τη βλέπουμε. Δεν βλέπουμε ξεχωριστά τα καρέ από τα οποία έχει δημιουργηθεί, τα κομμένα τμήματα, όπως και εσείς τώρα δεν βλέπετε στο βίντεο τα κομμένα parts του βίντεο, αλλά το βλέπετε σε μια ροή. Εγώ βλέπω τα κομμένα parts όταν το κάνω edit. Ο Bergson λοιπόν παρατήρησε ότι στην εποχή του, αλλά νομίζω ισχύει σίγουρα και στην εποχή μας, δεν το νομίζω, ισχύει, ο χρόνος γινόταν αντιληπτός ορολογιακά. Προσεγγιζόταν σε καρέ και όχι με ροή. Επειδή ακριβώς το κοινωνικό κατασκεύασμα του χρόνου είναι τόσο πολύ σημαντικό στη ζωή μας, δεν μπορεί κάποιος να ζήσει στην κοινωνία και να μην ξέρει τι ώρα είναι. Θα πρέπει να είσαι εκτός κοινωνίας, αν θες να το κάνεις αυτό. Έχουμε μάθει να βλέπουμε τον χρόνο με αυτόν τον χρηστικό τρόπο που είναι η ορολογιακή αντίληψη, να τον βλέπουμε σε αυτά τα τμήματα και να μην βιώνουμε τελικά την διάρκεια και τη ροή του χρόνου. Σπάμε την ημέρα και λέμε έχω στις 8 να ξυπνήσω, στις 8.30 να πιω καφέ, μέχρι τις 9 πρέπει να πάω δουλειά και ούτω καθεξής. Η κάθε μέρα λοιπόν γίνεται μία σειρά από σημεία τα οποία πρέπει να προλάβουμε, πρέπει να διαχειριστούμε και έτσι οι ίδιες οι στιγμές και η ροή ανάμεσα στις στιγμές
δεν γίνεται αντιληπτή, οπότε στιγμές χάνουν την δική τους εσωτερική πυκνότητα και το μυαλό βρίσκεται συνεχώς λίγο πριν ή λίγο μετά από αυτές. Δεν βιώνεται ποτέ αυτό το όριο ανάμεσα σε παρελθόν και μέλλον, ανάμεσα στο πριν και το μετά, το οποίο είναι η ίδια η στιγμή, το τώρα. Και ξαφνικά ένα πλήθος τέτοιων στιγμών συνιστούν τη ζωή μας και φτάνουμε στο τέλος και λέμε και τι έζησα και τι έκανα και πώς πέρασε η ζωή και πόσο γρήγορα πέρασε ο χρόνος. Διαβάζοντας το φωτεινό θάλαμο του Ρόλαν Μπάρθ για ένα θέμα τέλος πάντων που είχαμε στη φιλοσοφική ομάδα για την τέχνη, άσχετα από αυτά που λέμε τώρα, έπεσα πάνω σε δύο όρους που νομίζω πως ταιριάζουν πολύ τώρα στη συζήτηση, που είναι το punctum και studium. Ελπίζω να το λέω καλά, είναι στα λατινικά. Αυτοί στους δύο όρους λοιπόν τους χρησιμοποίησε για να περιγράψει το πώς μπορεί κανείς να αλληλεπιδράσει με μια φωτογραφία. Όπως καταλαβαίνετε και από τον τίτλο «Φωτεινός θάλαμος» του βιβλίου, μιλούσε ξεκάθαρα για φωτογραφίες. Το studium λοιπόν δηλώνει το γενικό ενδιαφέρον με το οποίο μπορεί να προσεγγίσει κανείς μία ή πολλές φωτογραφίες. Ένα είδος γενικής επένδυσης της προσοχής, βιαστικής επένδυσης της προσοχής, η οποία δεν έχει και καμία ιδιαίτερη οξύτητα. Σκεφτείτε το όπως μπορεί να πάμε σε ένα μουσείο και να δούμε μέσα σε μία ώρα 40 πίνακες, ας πούμε. Μπορεί να έχουμε κάτι στον καθένα 2 λεπτά μπροστά, να έχουμε συζητήσει έτσι γενικά γι' αυτό, μπορεί να γνωρίζουμε και τον ζωγράφο, τον καλλιτέχνη, να το συνδέσουμε με παλιότερες γνώσεις μας και γενικά να περάσουμε σε όλους τους πίνακες, να τους αναγνωρίσουμε να τους δούμε με ένα γενικό ενδιαφέρον. Ναι, αλλά και τίποτα παραπάνω. Αν τώρα σε αυτή τη βόλτα που κάνουμε στο μουσείο και βλέπουμε τους πίνακες, κάτι, μια μικρή ή μεγάλη λεπτομέρεια, δεν ξέρω, σε κάποιον πίνακα, μας τσιμπήσει την ψυχούλα, όπως γράφει ο Μπάρτ, έχουμε το punctum. Αυτή είναι μια ρογμή σε αυτό το γενικό ενδιαφέρον που λέγαμε στο studium. Η γενική αδιάφορη παρατήρηση με την οποία βλέπαμε τα πράγματα, το γενικό ενδιαφέρον αυτό, σταματά και δημιουργείται μέσα μας μια αμυχή, ένα σημάδι από τον πίνακα μέσα μας. Αυτό το τσίμπημα είναι μια εσωτερική αφύπνιση που σπάει το παθητικό τρόπο σκέψης και τότε εκείνη ακριβώς τη στιγμή μπορεί κανείς να ζήσει την πραγματική εμπειρία του έργου, να γίνει βασικά το έργο εμπειρία και συνεπώς να βιωθεί και η διάρκεια του χρόνου εκείνη τη στιγμή, να βιώσουμε την διάρκεια και όχι το χρόνο ορολογιακά. Οπότε έχουμε κάτι το οποίο δεν το βλέπουμε απλά και το κατανοούμε. Α, τι ωραίος πίνακας, ναι, τον ξέρω αυτό το ζωγράφο. Αλλά κάτι κάνει μέσα μας. Παράλληλα και τον κατανοούμε και τον αισθανόμαστε. Έχουμε ολόκληρη την εμπειρία. Και η στιγμή σε εκείνο το σημείο είναι που πυκνώνει και η εμπειρία αντί να περνά, η εμπειρία του ότι βλέπω τον πίνακα, συγκεντρώνεται σε ένα σημείο. Το παρελθόν και το μέλλον διπλώνουν μέσα στο παρόν, σε αυτό το όριο ανάμεσά τους. Σε ένα μουσείο φυσικά, εντάξει, θα μου πείτε, βρε Μαρία, λογικό κανείς να το βιώσει αυτό. Περιμένουμε και από την τέχνη. Η αναπαράσταση που έχουμε για την τέχνη είναι το ότι είναι κάτι το οποίο μας κινεί, μας συγκινεί, δημιουργεί αυτή την αμυχή μέσα μας ένα έργο τέχνης, το ψιλοπεριμένουμε. Στην καθημερινή ζωή όμως, τι γίνεται? Ο Χάιντεγκερ λέει ότι δεν αντιλαμβανόμαστε στην πραγματικότητα τον κόσμο, αλλά αυτός αποσύρεται μέσα στη χρήση του, στην καθημερινότητα. Το πυρούνι δεν είναι κάτι το οποίο παρατηρείς, αλλά κάτι το οποίο χρησιμοποιείς. Δεν λες, α, τι ωραία ύπαρξη του πυρουνιού, να δω το πυρούνι. Ναι, καταλάβατε. Το κινητό αντίστοιχα εξαφανίζεται κατά τη διάρκεια του scrolling. Δεν έρχεσαι αντιμέτωπος με την ύπαρξή του. Το σπίτι σου το ξέρεις τόσο καλά, τους χώρους του, που πλέον δεν είναι κάτι παραπάνω πέρα από ένα φόντο για την κίνησή σου. Δεν είναι κάτι το οποίο συναντάς. Και αυτό είναι και το λογικό, θα έλεγε κανείς, αυτό το οποίο επιτρέπει στη ζωή να κινείται. Δεν γίνεται κάθε φορά που θα πάω να κοιμηθώ να αντιλαμβάνομαι την ύπαρξη και να παρατηρώ την ύπαρξη του κρεβατιού. Δεν θα ήταν πρακτικό, δεν θα μπορούσαμε να ζήσουμε έτσι. Οπότε, ναι μεν, είναι σημαντικό να έχουμε αυτόν τον τρόπο σκέψης για να μπορούμε να ζήσουμε τελικά πρακτικά. Πρέπει να χάνονται τα αντικείμενα στη χρήση τους, αλλά παράλληλα, αν δεν διαταραχτεί ποτέ αυτή η ομαλότητα,
αυτό ο flat τρόπος για να βλέπεις τα πράγματα, αν όλη η ζωή περνάει σε αυτό τη studium αντίληψη που λέγαμε πριν, η ύπαρξη δεν βιώνεται και τίποτα τελικά δεν αφήνει το σημάδι του. Τίποτα δεν έχει αυτή την αμυχή που είναι το punctum. Ένα σύμπτωμα το οποίο είναι ιδιαίτερα συνηθές σήμερα, που όλα τα έχουμε δει και τίποτα πλέον δεν μας κάνει και εντύπωση. Τίποτα ή πολύ λίγα πράγματα είναι αυτά τα οποία μπορούν να μας αγγίξουν. Έχουμε γίνει λίγο αναίσθητοι και νομίζω ότι είναι ο καλύτερος όρος που μπορώ να χρησιμοποιήσω. Τίποτα δεν διαπερνά και δεν μένει αρκετά ώστε να έχει σημασία. Και αυτό αφορά και αντικείμενα και ανθρώπους και γεγονότα και τα πάντα. Δεν είναι ότι η ζωή φταίει, ότι η ζωή στερείται νοήματος ή έντασης και ότι όλα έχουν γίνει βαρετά και τίποτα δεν με συγκινεί πλέον. Αλλά αυτό που μας φταίει είναι ότι η ζωή ολοκληρώνεται πολύ γρήγορα. Δεν υπάρχει διάρκεια στο χρόνο, σε αυτό το μικρό, εύθραυστο, αδιέρετο διάστημα το οποίο ονομάζουμε παρόν. Όπου η εμπειρία δεν έχει ακόμα τελειώσει, δεν έχει ακόμα γίνει χρηστική, δεν έχει εξηγηθεί από το παρελθόν, δεν είναι χρήσιμη για το μέλλον. Απλά υπάρχει. Το punctum είναι λοιπόν ένας τρόπος για να κατοικήσεις τη στιγμή. Το τσίμπημα αυτό είναι ένας τρόπος. Αλλά αυτό το τσίμπημα δεν είναι κάτι το οποίο μπορούμε να πούμε ωραία, θα σας δώσω παιδιά εγώ τώρα τις οδηγίες για το πώς να συγκινηθείτε. Πάμε να συγκινηθούμε. Πάμε, δώστε μου, θα συγκινηθώ. Δεν γίνονται έτσι τα πράγματα. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορείς να παράγεις άμεσα. Μπορεί να συμβεί με το οτιδήποτε, οποτεδήποτε, χωρίς να το περιμένεις. Τι μπορείς να κάνεις άμεσα? Μπορείς να δημιουργήσεις τις συνθήκες, το υπόστρωμα, ώστε να μπορούν περισσότερες στιγμές να κατοικούνται και περισσότερες αμυχές ή προεξοχές να δημιουργούνται. Όταν λέω αμυχές και προεξοχές, θα σκέφτεστε εσείς τα κεντήματα στο υφαντό της ζωής. Η αφηρημένη απάντηση λοιπόν για το πώς θα μπορούσε κανείς να το κάνει αυτό, πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε αυτό το υπόστρωμα, θα ήταν μέσω της ποίησης. Μια πιο συγκεκριμένη απάντηση, η απάντηση που θα έδινε ο Μουζουράκης στο Singles 2, θα ήταν δώσε σημασία. Και η απάντηση που δίνω εγώ είναι, όπως έγραψα και στο κείμενο που σας διάβασα στην αρχή, μέσω της παρατήρησης. Η παρατήρηση είναι αυτή που δίνει ύπαρξη σε ό,τι ακουμπά. Και στην ουσία όλα αυτά που λέμε τώρα και πώς δεν θα κάνω τη ζωή να με προσπερνά, πώς θα κατοικήσω τη στιγμή, μπλα μπλα μπλα, είναι για να υπάρχουμε. Το ερώτημα είναι πώς μπορώ να υπάρχω. Να υπάρχω όμως, όχι απλά να υπάρχω όπως η κούπα στην άκρη του γραφείου μου. Να υπάρχω με όλη την έννοια, να είμαι εδώ. Η παρατήρηση λοιπόν θεωρώ εγώ ότι είναι αυτή που μπορεί να κάνει οποιαδήποτε στιγμή ή οτιδήποτε αυτή τη στιγμή να υπάρχει. Μπορείς να το δεις και αυτή τη στιγμή τώρα που σου μιλάω, να παρατηρήσεις ξαφνικά τη γεύση σου. Με το που την παρατηρήσεις τη γεύση στο στόμα, η στιγμή πλημμυρίζει σε ένταση από κάτι που προηγουμένως στην καλύτερη να ήταν ψύχθυρος. Ακόμα και αν τρως τώρα όσο βλέπεις το βίντεο, μπορεί η γεύση στο στόμα σου και πάλι να ήταν πάρα πολύ μέτρια, γιατί δεν παρατηρούσες το ότι τρως και πώς τη γεύση έχει το φαγητό. Η ποίηση θα μπορούσε να ήταν λοιπόν μια αφηρημένη απάντηση με τη λογική της ποίησης που κρύβεται στις λεπτομέρειες στις οποίες δίνουμε σημασία, που έλεγε ο Μουζουράκης, μέσω της παρατήρησης. Ένα ποίημα λένε πως έχει μυστικά που ακόμα και ο ίδιος ο ποιητής δεν γνωρίζει τίποτα για αυτά. Και αυτό νομίζω πως είναι η ουσία της διάρκειας της στιγμής, ότι μένουμε σε κάτι χωρίς απαραίτητα ούτε να το αναλύουμε, να το αναγνωρίζουμε, να το χρησιμοποιούμε. Το να παρατηρείς σημαίνει να αφήνεις κάτι ανολοκλήρωτο μέσα σου. Έχω πει τόσο πολλά, αλλά η φράση του Thich Nhat Hanh που λέει ότι όταν πλένεις τα πιάτα, να πλένεις τα πιάτα, νομίζω το συνοψίζει όλα. Και εντάξει, γι' αυτό είναι και εκείνος αυτός που είναι και εγώ είμαι αυτή που είμαι. Τα λέει όλα. Όταν πλένεις τα πιάτα, να πλένεις τα πιάτα. Δεν μπορεί να το πει καλύτερα και πιο απλά την ουσία του βίντεο, του τι σημαίνει να κατοικείς στη στιγμή. Φυσικά, το να είσαι στη στιγμή, να κατοικείς στη στιγμή, δεν σημαίνει ότι απαραίτητα η στιγμή θα καταχωρηθεί στη μακροχρόνια μνήμη. Δεν μας νοιάζει να δημιουργήσουμε περισσότερες αναμνήσεις και να πούμε ότι αυτό είναι μια εμπλουτισμένη ζωή. Μια εμπλουτισμένη ζωή δεν είναι απαραίτητα το ότι μας έχει μείνει στη μνήμη.
Δεν σημαίνει ότι επειδή τώρα παρατήρησες τη γεύση στο στόμα σου θα το θυμάσαι μετά από μια δεκαετία και θα λες «Ναι, τη θυμάμαι αυτή τη στιγμή και εμπλούτησε τη ζωή μου αυτή η ανάμνηση». Δεν είναι αυτό το point. Σημασία έχει η γεύση που αφήνει μια εμπλουτισμένη στιγμή στη ζωή μας. Δεν θυμάμαι όλους τους ανθρώπους που γνώρισα, είτε βιβλία που διάβασα, αλλά με έχουν διαμορφώσει. Νομίζω ο Έμερσον το είπε. Έτσι είναι και με τις στιγμές που κατοικήθηκαν. Μπορεί να μην τις θυμάσαι, αλλά σε έχουν διαμορφώσει. Όλα αυτά δεν τα λέω με τη λογική ότι η ζωή δεν υπάρχει αν δεν την παρατηρούμε. Το θέμα δεν είναι αν υπάρχει ή όχι το υφαντό που λέγαμε και πριν. Το υφαντό υπάρχει. Η ζωή δεν εξαφανίζεται. Και δεν είναι και αυτό το ρίσκο που παίρνουμε ζώντας παθητικά. Δεν είναι το ρίσκο το ότι θα εξαφανιστεί η ζωή. Είπαμε, το χέρι μου υπάρχει όσο υπάρχει και η κούπα στην άκρη του γραφείου μου, αν δεν το παρατηρήσω. Μια χαρά υπάρχει. Το ρίσκο είναι ότι η ζωή συνεχίζεται τέλεια, χωρίς ποτέ να χρειάζεται απλά να εμφανιστεί σε εμάς. Αυτό είναι το πρόβλημα. Και κάνοντας αυτή τη συνειδητοποίηση ότι η ζωή με ή χωρίς εμάς κινείται, μπορεί κανείς να επιλέξει να εμφανίζεται στη ζωή περισσότερο. Να υπάρχει περισσότερο, που έλεγα στην αρχή του βίντεο. Να υπάρχει περισσότερο για να μην ζήσει μια ζωή η οποία δεν πυκνώνει πουθενά. Μια ζωή χωρίς το κέντημα. Αυτά ήθελα να σας πω. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να σας έδωσε κάτι. Πείτε μου ό,τι θέλετε στα σχόλια, γράψτε μου πώς εσείς κατοικείτε τη στιγμή, αν συμφωνείτε μαζί μου ότι ένας τρόπος για να δημιουργηθούν οι προϋποθέσεις να κατοικούμε περισσότερο στη στιγμή είναι η παρατήρηση. Πείτε μου τι θέλετε να δείτε επόμενο στο κανάλι. Σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ, που ήσασταν εδώ μέχρι το τέλος σε αυτό το μεγαλούτσικο βίντεο. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο. Γεια σας!